Της οποίας εξαρτάται και η βασιλεία των ουρανών, η στρατευμένη εκκλησία και η διαβέρνηση. Το Άγιο τα έργα, τον Άγιο Πνεύμα δημιούργησε η Ευαγγελία του Θεού. Τώρα για να δει ένα άλλο κομμάτι. Λέει ο Κύριος μας ότι είναι συνετέστατος και υπέρεκταρης από ό,τι μπορούσαμε και να νοηθούμε. Τώρα πλέον ήρθε η σειρά μας να δείξουμε ελληνική συνέντευξη. Μας είπε ότι όλα τα τελείωσα για τους τάφους και τις Αναστάσεις. Είμαι έτοιμος να σας υπέτω. Μου είπα να σας ετοιμάζω τόπο και πάλι θα έρθω να σας παραλάβω την αόρπη εγώ και η Δύση. Αυτή είναι η σφραγίδα παρανοπάσης Ευαγγελίου. Αλλά μας λέει ένα άλλο. Όσοι θέλει να έρθει πίσω και να γίνει μέτωπος αυτόν, τα οποία σας έδειξα και σας τάζω, δεν θα το καταφέρει εάν δεν έρθει πάση εις εαυτού. Το είναι τώρα το σκαλοπάτι που πρέπει να μελετήσουμε. Διότι αν αυτό δεν ανέβουμε, είναι δύσκολος ο λόγος. Αν δεν αρνηθούμε πάση εις εμείς, εις δικής μας, και τα πάντα που θα πει. Κύριε, όπως να αρνηθούμε το ψωμί, να αρνηθούμε την ενδυμασία, να αρνηθούμε την κατοικία. Μα αυτά εκεί δεν πρέπει. Είναι απαραίτητα. Δεν είναι δυνατόν να είναι αυτά που ζητάει. Ζητάει κάτι άλλο. Το περισσότερο. Μας λέει ότι εμείς εδώ που είμαστε, στον κόσμο, στην κοιλάδα του Γραφώνος, μας περιγράφει τον τόπο μας ο Απόστολος Παύλος. Ο κόσμος στον οποίο δημιουργήσατε και ζείτε, όπως αυτός ο κόσμος, εν τον πονηρό κήπη. Άρα λοιπόν βρίσκομαι και είναι εκείνον τώρα που θα αρνηθούμε για να μας δεκτεί στις Ευαγγελίες. Ο καθένας μας τώρα, αδελφοί μου, να στήσουμε την προσωπικότητά μας, να καταλάβουμε τι είναι σήμερα. Ποιες είναι οι Ευαγγελίες που μας χαρίζει ο ίδιος ο Θεός. Και έχουμε να αποδείξεις από εκείνους που δεν πήρουν. Εκατομμύρια ήρωες, προγενέστεροι ημών, με όλους τους τρόπους της ομολογίας και της μαρτυρίας, απέδειξαν ότι όχι αρνήθηκαν μόνο τα περίσσια της διαστροφής, αλλά και τους φυσικούς αγωγούς και την αγάπη του Θεού. Και πέτυχαν και μπήκαν στην υιοθεσία. Όσοι έκαναν τον αυτόν, λέει, δεν πήραν μέρος τι, εδώ και να αυτή σε εξουσία, τέκνα θεογενές. Λοιπόν, η κληρονομιά μας η θετική και βεβαία είναι ακόμητα που μπορούμε να πούμε στους κόλπους της υιοθεσίας. Να γίνουμε κληρονόμοι του Θεού και Πατρός και συμπληρονόμοι του Υιού αυτού. Εάν αρνηθούμε βάση της εαυτής, δηλαδή την περιεκτική διαστροφή, την περιεκτική πονηριά, αυτά που καταραγώνουν την προσωπικότητά μου. Όλες οι έντολες, αν δεν συμπτύξουμε, να δούμε τι είναι το νόημά τους. Από την νομίζωμένη πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη, το ίδιο έχουν νόημα. Να μας πείσουν να αρνηθούμε τα έργα της ντροπής. Αυτό και μόνο, αδελφοί μου, είναι εκείνο που απαιτεί από εμάς ο Θεός, να μας δεχθεί στην υιοθεσία. Όπως αυτός έγινε πίστο, εν πάση της λόγης αυτού και εν πάση της έργης αυτού, τώρα ήρθε η ώρα μας. Και εμείς να γίνουμε συνεπείς, να γίνουμε πιστοί, ούτως ώστε να μην καταργηθεί η τεραστία δωρεά που ήρθε ο ίδιος ο Θεός και μας έφερε προσωπικά. Αυτό πραγματικά, και ειδικά που είχατε την καλοσύνη να επισκεφτείτε εδώ τον Ιερόν Άθωνα, αυτό πραγματικά μας πείθει ότι αναζητείτε. Εδώ στον Άθωνα, αδελφοί μου, δεν υπάρχει τίποτε, όπως φαντάζεστε, κοινωνικό. Ένα μόνο υπάρχει, το οποίο είναι ακίνητο, συνεχιζομένη και παθητεμένη μετάνοια. Αυτή λοιπόν που λέγεται μετάνοια και όντως είναι το μόνο καθήκον που ανήκει σύμπασα από την ανθρωπότητα. Δεν μπορέσαμε να μείνουμε ορθοποδούντες, ευαρεσκούντες
να μείνουμε μετανοούντες. Πόσοι συγκατάβασαν του Θεού. Ήρθε ο ήλιος εδώ για να μας σώσει και τον σκοτώσει με τον φρικαλιότερο τρόπο. Πέθανε, ξεψυχούσε, ανθρωπίνος, ζήτησε νερό, όχι, χωρίκεξε. Και αφού τα πήρα, μας συγχώρησε. Άφρας αυτής, Ουγγαρίδας αυτούς. Υπερτάτη θυσία. Μα έχει μια κάτι παραπάνω. Αυτή που κρατούμε τώρα. Μετά, όλα φαυλίσαμε. Δεν υπολογίσαμε τίποτε. Ούτε εντολές, ούτε θυσίες. Κατέβηκε χαμηλότερα και μας έδωσε τη μετάνοια. Ούτε εδώ. Δεν ζητάει ανταλλαγή. Δεν ζητάει συνάντηση. Θα επιστρέψει ο διαφθαρμένος άνθρωπος με ειλικρίνεια να πει Θεέ μου γελάστε. Το κατάλαβα, μετανοώ, συγχώραμε. Αμέσως. Αμέσως. Και ούτε έτσι. Ούτε εδώ. Καθόλου συνέπεια. Αν θα ήθελε να ανταπράγματα δια της μετανοίας, θα σκεφτόμεθα, θα γυρίζαμε εκεί και εδώ. Μα πού να τα βρούμε τώρα αυτά που ζητάει. Πώς θα τα μαζέψουμε. Είναι εναντίον της φύσεως μας. Είναι εναντίον της προσωπικότητάς μας. Απέναντίας η μετάνοια όχι μόνο δεν καταρρακώνει, αλλά υψώνει τη σύγχρονη προσωπικότητα. Ποιος θα μεχθεί των τύπιων, των ευγενή, των αληθινών, των ηθικών, των συμπαθή, των αγαπητών. Η μετάνοια λοιπόν δεν μας κατεβάζει, αλλά μας ανεβάζει. Επειδή εμείς με την άγνοιά μας, με τη συμπεριφορά μας, την απροσεξία, συνετρίψαμε την προσωπικότητα μας. Μας το περιγράφει ο Δαβίδ. Άνθρωπος εντιμίων ουσιαστική. Παρεσυνευλήθη της κτίνης ή της ανοήτης και ομοιώθη αυτής. Αλλά εμείς έπαιχα παραπάνω, αδελφοί. Άμα φύγει ο άνθρωπος από τη στράτα. Γιατί εγώ παρακολουθώ τα ζώα και τα κτίνη κινούνται εις τους φυσικούς κανόνες της βιολογικής τους υπόστασης. Και όταν χορτάσουν δεν πλεονεκτούν να τα πάρουν τα άλλα. Όταν χορτάσουν δεν πλεονεκτούν να θησαυρίζουν. Ούτε πονηράβονται να ακολουθήσουν τον λίπο σου. Εμείς περάσαμε. Μετά τη διαστροφή μας προς το αριστερό, περάσαμε και τα κτίνη. Και πάλι η Παναγαθότηση του Κυρίου μας κατεβαίνει σε αυτό το επίπεδο, το τόσο χαμηλό. Και λέει γυρίστε πίσω και πάλι σας δέχεται. Αυτό είναι αδελφοί. Αυτό πραγματικά ήθελα να το τονίσω. Γιατί πιστεύω ότι στην ευγενή σας ψυχή υπάρχει αυτή τόσο παθός αυτό το ερώτημα. Και επειδή ειδικά σε αυτόν τον τόπο με η έδρα της μετανοίας και όσοι μένουν εδώ είναι οι φορείς και θειασότε και ενεργοί της μετανοίας, γι' αυτό σας υπενθυμίζουμε και τη δική σας αγάπη, αφού είχατε την καλοσύνη να επισκεφτείτε τον ιερόν αυτόν τόπο, την έδρα της μετανοίας, να πάρετε προζήμη και από σήμερα, όχι αύριο, μια στροφή εσωτερική, να πείσουμε τον Πανάγαθο Δεσπότη που υβρίσαμε, που αγγληθήκαμε, που προδώσαμε, ότι τώρα μετανοούμε και είναι έτοιμος να μας δεχτεί. Έτσι, μετάνοια δια της Εκκλησίας. Όχι μόνοι μας αφήνε. Όπως από την Εκκλησία πήραμε την ταυτότητα. Αλλά και στον θάνατον ακόμα. Αν δεν ανοίξει η Εκκλησία, δεν μας ανοίγουν τα πράγματα. Θα πάμε στην Εκκλησία μεσοτρική και να πούμε Κύριε ήμαν, ομολογότερα θυμού, κανείς δεν φταίει. Φταίει η δική μου απροσεξία. Μετανοώ αμέσως. Δεν θα τελειώσει ο απόϊχος του φθόγκου της φωνής και από πάνω θα σβήσει την ενοχή. Τόσο εύκολα δέχεται ο Θεός. Το μετανοούμε. Λοιπόν, κανείς ανεφημού μην είστε. Και ακόμα είμαι θα υπεύθυνοι. Θα σας πω το παράδειγμα που μας ελέγχει ο Κύριος μας. Όταν ήταν στην Κίνια προσπαθούσε να πείσει αυτή τη θεόλογη στον Φιλίπ που γεννήθηκε μαζί τους. Του έλεγα, μα κάμε και κάτι να δούμε να πιστέψουμε. Χιλιάδες ήταν οι σακάντιδες που θανάπευε και είναι νεκροί πάνω στους. Δεν τίποτα.
Λοιπόν, τους λέει, υπόκριτε, το πρόσωπο του ουρανού ξέρετε να το γνωρίζετε και να διαπιστώνετε τι και είναι. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τώρα περί τίνος πρόκειται. Έρχομαι να το πω και εγώ τώρα υπό άλλη μορφή. Η καιρή που ζούμε, αδελφοί μου, δεν είναι καλή. Όχι το χρονικό διάστημα, αλλά το σύστημα του κοινωνικού συνόλου που δημιουργήσαμε εμείς σαν διεφθαρμένα όπλα. Όλοι μας, κανείς δεν πιστεύω που δεν το καταλαβαίνει αυτό, ότι δεν πάμε καλά. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίσει άμα η κοινωνία με τον νόμο της ολικής διαστροφής. Κάτι γίνεται, κάτι προμηνύεται. Ακριβώς τώρα τούτο είναι το ίδιο που είπε τότε ο Χριστός στους Εβραίους. Υποκριτέ, δεν μπορείτε να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Αδελφοί μου, οι κτήσεις είναι καμωμένοι από τον Θεό, όχι κατά ανάγκη, όχι υποβία, όχι από υποχρέωση, από την παραγάπη του και δημιούργησε όντα καλά, υγιή, φωτεινά, σωστά και τα έβαλε με χέρι. Εμείς τα διαστρέψαμε. Διαστρέψαμε λοιπόν την ολόκληρη απόφαση του Θεού είναι. Δεν κάνουμε ο Θεός ανθρώπους και κτήσει δυστυχισμένοι και κολλασμένοι και ελεηνοί. Την κάναμε εμείς. Την κάναμε εμείς. Επειδή λοιπόν όλα που τα τι άλλο που μαρτυρούν, δεν είναι εκτίσεις αλέσποτοι και κάνει κανένας ό,τι θέλει. Ούτε ο διάβολος, ούτε κανείς. Η μακροθυμία του Θεού που ανέχεται ως σήμερα τη δική μας διαστροφή δεν είναι αδυνατία, ούτε αδιαφορία. Είναι σαφιά σχέδια της Παναγάπης. Δεν σε παράταση, μήπως ξυπνήσουν. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι ζώο. Είναι λογική προσωπικότητα. Έχουμε τόσα παραδείγματα που μπορούν να μας εγγύουν. Όμως ο σημερινός άνθρωπος έκλεισε τα μάτια του τελείως. Και μην κοιτάτε εδώ που λέγεται Ελλάδα, που είναι η ευλογημένη αυτή η χώρα της κληρονομιάς των προγόνων μας, που ζουν οι παππούδες και οι γιαγιάδες και τα μοναστηράκια και ακόμα κάνουμε σταυρό. Άκουσα από τα ελληνικά σύνορα, δεν έχει μείνει τίποτε, αδελφοί. Επίσημα ανατρέπεται ο διάβολος ως Θεός και πολεμείται κατευθείαν ο Θεός και έρχεται. Αυτά είναι τα σημεία των καιρών που σαν συνετοί, σας προκαλώ να κάνετε σχόλιο. Μέχρι πού θα πάει αυτό? Είναι δυνατόν ο Θεός να πετάξει τα κτήματά του που ξαναήρθε μετά την πτώση και τα αγόρασε με το αίμα του? Όχι, αδελφοί. Είναι καιρός που τα σημεία πείθουν ότι τραβάει πίσω την μακροθυμία ο Θεός και φαγητεί τη δικαιοσύνη και επιβάλλουμε την έννοια της βίας για να αναχαιτήσει τον νόμο της διαστροφής. Πλησιάζομαι σε αυτή την ώρα και αυτό προκαλώ την αγάπη σας. Αν και η μετάνοια είναι πάντοτε επιβεβλημένη, αυτή την ώρα είναι επίουσα. Αδελφοί μου, αν δεν πείσουμε την αγαθότητά του ότι μετανοούμε, επεμβαίνει ο Θεός όπως και άλλοτε επενέδεται στον κατακλυσμό και σε άλλους τοπικούς κατακλυσμούς, με φωτιές και με σεισμούς και θεομηνίες. Τώρα, έχουν πει και οι πατέρες μας φυσικά, ότι φτάσαμε σε αυτό το σημείο της επεμβάσεως της ορμητικής θείας δικαιοσύνης για να αναχαιτήσει ο Θεός τον παράλογο, την αμαρτία και τους παραλόγους μαζί. Γι' αυτό μην καιρός ευπρόσδεκτος, μην ημέρα σωτηρίας. Μηδενία μηδενή θα του δες προσκοπή. Μην μομιθεί και ευκαιρία και η διαβολία. Έτσι, αδελφοί, θεώρησα καθήκον, χάρη της αγάπης σας, που εγκαταλείψατε την οικογενειακή σας αστεία και αιστεία και με κόπους και θυσίες μας επέσκεφτε. Είχαμε καθήκον να σας υπενθυμίσουμε αυτό το νόημα. Και ξέροντας ότι έχετε καλή πρόθεση, με θα αισιόδοξοι ότι όλοι μας μαζί, και εμείς από εδώ και εσείς από εκεί, να πείσουμε την Παναγαθότητά του, να αναθεωρήσει την απόφαση, να θεραπεύσει με τον τρόπο που ξέρει, χωρίς να μας λύσει. Χωρίς να μας λύσει, γιατί είμαι θα εύκολος και δόξο προδόμων απόκοπη. Έχουμε την ιστορία που έχει γραφεί με αίματα μαρτυρικά. Το αίμα που εχύθηκε από αυτή την φυλή για να κρατηθεί αυτή η ομολογία. Αν ενωθεί σήμερα θα γίνει πρώτο ποτάμι να πνίγουν οι καρνίβαλοι που λέγονται μεγάλοι
στα εισαγωγικά και σήμερα μας υποδεικνύουν τσάραφρα πλέον τον πολιτισμό του. Δεν θα τους αντιγράψουμε, δεν θα τους μιμηθούμε. Θα μιμηθούν τους προγόνους μας, τους ήρωες, τους φορείς της αγάπης, της αυτοθυσίας, της πίστεως, του ηρωισμού. Αυτό σας εύχομαι, αδελφοί. Και έτσι επιστρέφοντας την καλή σας πρόθεση, ξυπνάτε από την οικογένεια και σιγά σιγά το περιβάλλον και μεγαλώνουν την φυλή. Να διπλούν το καθήκον μας, αδελφοί. Να διπλούν και μόνο των Ελλήνων. Ο Άγιος Νεκτάριος ομολογεί μέσα στον φωτισμό του ότι είμαι θα προορισμένοι να σηκώνουμε το σταυρό της ανθρωπίνης. Σε εμάς είπε ο Κύριος μας φεύγοντας, εμείς είστε το φως του κόσμου, εμείς είστε το άλας της γης. Και είπε με παράπονο ένα πικρό λόγο. Άρα όταν θα ξανάρθω, θα βρω την πίστη επί της γης. Οι πρόγονοι μας που είπαν ναι Κύριε, έλα και την κρατούμε. Θα το πούμε τώρα κι εμείς. Πρέπει. Εύχομαι από ψυχής η επιστροφή σας είναι πραγματική βάση της αναγεννήσεως μας, της φυλής μας, αλλά και των ξένων εθνών. Ναι, αδελφοί μου, από εμάς περιμένουν, από εμάς πήρα. Δεν παίρνει αυτολογούμενο, ούτε φιλετιστικά μιλούμε. Υπάρχει τίποτε σήμερα στον παγκόσμιο στίβο που λέγεται πολιτισμός, που λέγεται γνώσης, που λέγεται επιστήμη, που λέγεται λόγος, που λέγεται προσωπικό της και δεν είναι γέννημα των προγόνων μας. Ας μιλήσουν όποιοι θέλουν. Αλλά και πάλι, όταν οι πρόγονοι μας τα ανακάλυψαν, πάλι τα πέταξαν. Με δυσφορία. Τι κατορθώσαμε, λέει, αφού εχθρός μας ο θάνατος είναι ζωντανός. Κοίτα τι κάνουμε τη φιλοσοφία, τα γράμματα, τους λόγους, τις επιστήμες. Είναι η ιστορία μας. Και όταν είδαν ότι ήρθε ο ίδιος, οι στοιχοί τρέξαν και τον αγκαλιάζαν. Όταν έκανε παράπονο, έλεγε στους Εβραίους, πόσες φορές ήθελησα να σας μαζέψω στα φτερά μου σαν υγρόψα, τα κοτόπουλα και δεν θέλησατε. Μην αφήνετε ο συμβολέρικος, που μην είδετε απάρτη. Όταν οι πρόγονοι μας εκτύπωσαν την πόρτα και φώναζαν, Κύριοι θέλαμε τον Ιησούν ειδή, τότε είπεν, αρθήσετε αυτή η βασιλεία και δοθήσετε έθνη διούτι τους κακούς αυτής. Από τότε πήραμε αυτή την επαγγελία επί 2.000 χρόνια από το ίδιο το στόμα και την κρατούμε μέχρι τώρα. Αδελφοί μου, να μην γίνουμε πρόδοτες. Να μην τρίξουν τα οστά των κουρδών μας. Έτσι σας εύχομαι να επιστρέψετε με αυτή τη θέση και να είστε βέβαιοι ότι θα κερδίσουμε, θα πετύχουμε. Οτιδήποτε και αν θέλει να κάνει ο Θεός στα υπόλοιπα ασκάλια, εμείς δεν θα γίνουμε πρόδοτες. Εμείς τον περιμένουμε και λέμε, ναι, Κύριε, σε αναμένουμε. Αμήν. Λοιπόν, συγεία.